Καινούρια μηχανή και η χαρά μου δεν περιγράφεται. Αλλά τι είναι όλα αυτά? Πετάλ και τροφοδοσία, ποδαράκι κουμπιών, κλείσιμο κλωστής, ποδαράκι φερμουάρ, ποδαράκι για κουμπιά, άλλο, δεύτερο, βελόνες έξτρα, οδηγός καπιτονέ, μασουράκι, στάντ κλωστής, βοηθητικό καθαρισμού και ξυλωτήρι, κατσαβιδάκι, βασικό ποδαράκι, λαδάκι μηχανής, πίπυρα έξτρα, μανταλάκια ραπτικής, καρφίτσες, 2 βασικές κλωστές, άσπρη και μαύρη, 2 ψαλίδια, ένα για τα υφάσματα, ένα για όλα τα υπόλοιπα. Και έτοιμη! Day 2 και ξεκινάω τη μηχανή μου. Παίρνω πετάλ και τροφοδοσία, βάζω στην πρίσα και έρχομαι να προσαρμόσω το φύς. Από τη μία μεριά πλακέ, από την άλλη 3 καμπύλες. Το προσαρμόζω ανάλογα και συνεχίζω ποδαράκι. Έρχομαι και το προσαρμόζω. Στο πίσω μέρος είναι ο μοχλός που ανυψώνει τον άξονα για το ποδαράκι. Στο κάτω μέρος είναι το μοχλουδάκι που απελευθερώνει το ποδαράκι. Χρησιμοποιούμε αυτά τα δύο. Ο μοχλός που ανυψώνει είναι αυτός που κάθε φορά θα ξεκινάμε το ράψιμο. Πατάμε το on, ανάβει λαμπάκι και ξεκινάμε. Είμαστε έτοιμοι! Day 3 και μέρη μηχανής. Βάζουμε το stand κλωστής, on-off, από το πλάι και ξεκινάμε τα πλήκτρα. Πλήκτρα ραφών, πλήκτρο για το μήκος βελονιάς. Σε συνδυασμό αυτά τα δύο πλήκτρα μας δίνουν ένα πλήθος ραφών. Τα μπλε με το S1, τα κόκκινα με το S2. Πλάτος βελονιάς, θέση βελόνας, τάση κλωστής, μπροστά πίσω, χειροκίνητη κίνηση αντί για το πετάλ, μοχλός ανύψωσης για το ποδαράκι, θέση για το μασουράκι, ειδική θήκη αποθήκευσης και θα τα δούμε όλα ένα-ένα. Day 4 και μπροστινά κουμπιά. Από εδώ επιλέγουμε ένα πλήθος ραφών. Ευθεία ραφή, κουμπότρυπα, zigzag. Οι βασικές μας ραφές. Όλες οι μαύρες ραφές σε συνδυασμό με το πάνω κουμπί, 0 στάσιμη βελόνα, κουμπότρυπα, ένα μικρό μήκος βελονιάς, 4 το μέγιστο μήκος βελονιάς. S1 για ελαστικά, σε συνδυασμό με τα μπλε σχέδια του κάτω επιλογέα, S2 σε συνδυασμό με τα κόκκινα σχέδια του κάτω επιλογέα και τα δύο μαζί μας δίνουν ένα πλήθος ραφών. Day 5 και πάνω κουμπιά, πλάτος βελονιάς από το 0 μέχρι το 6. Στο 0 ευθεία, στο 6 το πιο φαρδί. Το χρησιμοποιούμε σε βελονιές που ανοίγουν στο πλάι, όχι σε ευθεία. Θέση βελόνας, δεξιά, κέντρο, αριστερά και με αυτό μετακινείται βελόνα μας. Επιλογέα στάσης από το 1 μέχρι το 6. Μας δείχνει πόσο σφιχτά δένουν οι κλωστές ή επάνω με την κάτω μεταξύ τους. Στο 6 είναι σφιχτά, στο 1 το πιο χαλαρό. Ως επιτοπλίστων δουλεύουμε στο 4. Πλήκτρο κίνησης της βελόνας προς τα πίσω. Με αυτό στερεώνουμε γαζί. Αυτά ήταν όλα. Day 6 και δοντάκια μηχανής. Είναι αυτά που είναι κάτω από το ποδαράκι. Σε τι χρησιμεύουν? Δίνουν κίνηση από το κάτω μέρος του υφάσματος και μας βοηθούν έτσι να κινείται το ύφασμα
προς τη μεριά της ραφής. Υπάρχουν όμως φορές που δεν τα θέλουμε. Γιατί θέλουμε να ράψουμε κουμπί, για ελεύθερο κέντημα, για μπαλώματα που θέλουμε σταθερό το ύφασμά μας. Τι κάνουμε τότε? Ερχόμαστε εδώ πίσω. Δοντάκια πάνω, δοντάκια κάτω οι επιλογές. Κινούμε ανάλογα τον επιλογέα και έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Αυτό ήταν Day 7 και τοποθετώ βελόνα. Φέρνω πάνω όλο τον άξονα, παίρνω τη βελόνα μου, το πλακέ μέρος πίσω, το καμπύλο προς εμένα. Τοποθετώ μέσα στον άξονα. Βρίσκω μετά το κατσαβιδάκι, αυτό που είχα πάρει στην αρχή με τα παρελκόμενα, και βιδώνω το σφιχτήρα. Μόλις σφίξω το σφιχτήρα, κάνω και μια δοκιμή και αυτό ήταν, η βελόνα μου είναι έτοιμη. Day 8 και βάζω κλωστή στο μασουράκι. Τοποθετώ κλωστή σωστά, την κλείνω, μη φύγει πέρα και περνάω την κλωστή όπως μου δείχνει πάνω στη ραπτομηχανή, μέσα από την εγκοπή κυκλικά δεξιόστροφα. Παίρνω το μασουράκι, περνάω από μέσα προς τα έξω από ένα μικρό στρογγυλό σημείο που έχει, όχι τετράγωνο, μην μπερδευτείτε, στρογγυλό είναι. Η κίνηση τώρα πάει στη βελόνα, πρέπει να κάνω δεξιά τη μασουρίστρα μου για να έρθει η κίνηση στο μασουράκι. Τώρα είμαστε ok, κόβω κλωστή, παίρνω ξανά τη μασουρίστρα στη θέση της, κόβω και την άλλη κλωστούλα και το μασουράκι μου είναι έτοιμο. Day 9 και τοποθετώ μασουράκι. Ανοίγω τη θικούλα, βλέπω τις οδηγίες επάνω, παίρνω το μασουράκι, φορά αντίθετη του ρολογιού, περνάω από την πρώτη εγκοπή με την κλωστή προς εμένα, δεύτερη εγκοπή με την κλωστή προς τα πίσω. Κλείνω το θικάκι και έτοιμο. Αν έχω αυτή τη μηχανή, ανοίγω τη θικούλα, αφαιρώ τραβώντας την ασφάλεια όλο το σύστημα, βγάζω από μέσα το μασουράκι το άδειο, παίρνω το γεμάτο με την κλωστή προς εμένα και από πάνω προς τα κάτω, αγκαλιάζει όλο το σιδεράκι, μόλις ακουστεί το κλικ, βγάζω από πάνω. Έρχομαι και την τοποθετώ στη θέση της, περιστρέφεται, πρέπει να σηκώσω την ασφάλεια και να έρθει να θηλυκώσει. Πάω στη βελόνα, πιάνω την κλωστή και την περνάω κάτω από το ποδαράκι και προς τα πίσω, φέρνω 2 βελονιές και έρχεται και η κάτω κλωστή μου επάνω. Έτοιμη! Day 10 και περνάω την πάνω κλωστή. Για αρχή παίρνω μια βάση. Βολεύει καλύτερα για να χρησιμοποιώ μεγάλα καρούλια. Ξεκινάω βήμα 1. Περνάω από τη θέση 1. Βήμα 2. Μέσα από την εγκοπή. 3. Κατεβάζω. 4. Γυρνάω. Προς τα επάνω. 5. Περνάω μέσα από το κοκοράκι. Αφού το έχω φέρει επάνω. 6. Κατεβάζω. 7. Περνάω πίσω από το σιδεράκι. Και 8. Περνάω μέσα στη βελόνα. Καθαρίζω λίγο πρώτα την άκρη για να περάσει. 8 βήματα λοιπόν για να περάσω την επάνω κλωστή. Και είναι έτοιμο! Day 11 και πέρασμα κλωστής. Όταν έχει αυτό το γρεζάκι η κλωστή, δεν μπορεί να περάσει μέσα από το βελόνι. Ψαλιδίζουμε λοιπόν την άκρη και περνάμε μέσα από το βελόνι με τον γνωστό παραδοσιακό τρόπο. Έχουμε όμως και άλλες επιλογές. Με μια λαβίδα θα πιάσουμε την κλωστή από την άκρη και θα περάσει αμέσως μέσα στο βελόνι. Και η καλύτερη επιλογή όλων, το αυτόματο πέρασμα κλωστής. Κατεβάζουμε το μοχλό, περνάμε από το αριστερό γατζάκι, μετά δεξιά, μπροστά ακριβώς από τη βελόνα και κρατάμε με το δεξί μας χέρι. Το αφήνουμε και δημιουργείται η θηλιά στο πίσω μέρος από το οποίο τραβάμε. Και έτοιμη! Day 12 και στερεώνω γαζί.
Έκανα όλα όσα χρειάζεται, ετοίμασα τη μηχανή και τώρα τι? Θα βάλω το ύφασμα, σκέφτομαι, κάτω από το ποδαράκι και θα ξεκινήσω να γαζώνω. Για να δούμε όμως. Εάν θα το κάνω αυτό, το γαζί μου όλο μόλις το τραβήξω θα φύγει. Μάλιστα. Τι πρέπει λοιπόν να κάνω? Πάμε να δούμε. Ύφασμα κάτω από το ποδαράκι, κατεβάζω το ποδαράκι μου, πηγαίνω στο πλήκτρο reverse. Με πατημένο το reverse κάνω 2 βελονιές πίσω. Έτσι έχω στερεώσει το πρώτο μου γαζί. Γαζώνω και όταν έρθω στο τέλος πατάω το reverse, κάνω 2 βελονιές, σηκώνω ποδαράκι και έτοιμο. Day 13 και μαθαίνω να ράβω ευθεία. Θα σχεδιάσω στο ύφασμά μου γραμμές, μετά κουκκίδες και μετά πιο αραιά κουκκίδες. Ρυθμίζω ίσο γαζί, μήκος 3, πλάτος 0 και ξεκινάω. Συνηθίζω να στερεώνω γαζί στην αρχή και στο τέλος και να ευθυγραμμίζω το ποδαράκι μου με τη γραμμή. Με τις κουκκίδες αρχίζω και πηγαίνω όλο και πιο μακριά το μάτι για να μπορώ να ευθυγραμμίσω το ποδαράκι μου. Έτσι θα εξοικειωθώ, γι' αυτό κάνουμε στο τέλος και τις πιο αραιές κουκκίδες και θα μπορέσω να συντονίσω χέρια, μάτι και το πετάλι στο πόδι. Ξεκινάμε! Day 14 και γύρισμα στη γωνία. Πρώτα σχεδιάζουμε στο ύφασμα τις γωνίες. Μήκος 3, βελόνα στο κέντρο και ξεκινάμε το γαζί μας. Μόλις φτάσουμε στη γωνία, σηκώνουμε ποδαράκι, γυρίζουμε, κατεβάζουμε ποδαράκι. Έτοιμο! Τόσο εύκολο? Δεν νομίζω. Για τις περισσότερες φορές στη γωνία βγαίνουμε λίγο πιο μπροστά. Τι κάνουμε τότε? Μόλις φτάσουμε στη γωνία, πάμε στον επιλογέα μήκους. Κατεβάζουμε λίγο το μήκος, βλέπουμε ότι η βελόνα μας κινείται ελάχιστα προς τα πίσω για να προσαρμοστεί σε αυτό το μήκος. Μόλις πάει στο σημείο που θέλουμε, κατεβάζουμε τη βελόνα, σηκώνουμε ποδαράκι, γυρνάμε ύφασμα, κατεβάζουμε ποδαράκι. Συνεχίζουμε να γαζώνουμε στο μήκος 3, δεν ξεχνάμε να στερεώσουμε γαζί, κόβουμε κλωστές και οι γωνίες μας είναι έτοιμες. Day 15 και επιλογή βελόνας. Καλά, τι γίνεται εδώ? Πόσες βελόνες υπάρχουν? Πώς θα διαλέξω? Πάμε να τις δούμε μία-μία. Πρώτα απ' όλα έχουμε τις Universal, γενικής χρήσης. Σε όλες τις βελόνες, ανεξάρτητα από τη χρήση τους, υπάρχει επάνω αρρύθμιση. 65-9 για τα πιο λεπτά υφάσματα. Πιο χοντρό υφάσμα, πιο χοντρή βελόνα. Μετά έχουμε βελόνες για τζιν, για χοντρά υφάσματα, τζιν, καμβά. Βελόνες για δέρμα, με πιο τριγωνική μύτη για να περνάνε το υλικό, δέρμα ή δερματίνη. Ζέρσι με στρογγυλεμένη άκρη, quilting για πολλά στρώματα υφάσματος, Microtex για πετάξι και σατέν, super stretch για πολύ ελαστικά όπως λίκρα και μαγιόπανα, βελόνες με 2 κεφαλές για δίγαζο και αυτές είναι οι βασικές. Day 16 και ραφή zigzag. Πάντα σταθερό, θα δοκιμάσουμε μήκος 3, πλάτος 3. Η zigzag είναι βασικότατη ραφή, γι' αυτό τη βλέπουμε ξεχωριστά. Μήκος 4, πλάτος το ίδιο. Βλέπουμε ότι το μήκος αναφέρεται σε αυτή την απόσταση. Για να βάλουμε λίγο στο 1 με σταθερό πλάτος. Η ραφή μας πυκνώνει. Θα δοκιμάσουμε σταθερό μήκος, διαφορετικό πλάτος. Βάζουμε πλάτος 1 και βλέπουμε ότι είναι στενό. Βάζουμε πλάτος 6 με το ίδιο μήκος και βλέπουμε ότι είναι πιο φαρδί. Πάμε να βάλουμε και μέγιστο μήκος, μέγιστο πλάτος. Καλό είναι να το γνωρίζουμε στη μηχανή μας. Zigzag ραφές και είμαστε έτοιμοι. Day 17 και διακοσμητικές ραφές. Πάμε να κάνουμε μία πρώτη δοκιμή. Σε τυχαία επιλογή. Συνηθίζουμε σιγά σιγά, ωραίο αποτέλεσμα.
Ας δούμε και μία ακόμη με μαύρη ραφή, μήκος 1 και πλάτος 6. Όταν έχουμε πιο μικρό μήκος, εννοείται πηγαίνει και πιο αργά η διαδικασία. Ωραία διακοσμητική. Πάμε με S1 και μπλε ραφή. Πάλι με πλάτος 6. Τάση δεν πειράζουμε, σταθερά στο 4. Και αυτή η όμορφη διακοσμητική. Πάμε και μειώσει την κόκκινη ραφή. Στο ίδιο πλάτος. Το πρώτο διάστημα αξίζει να πειραματιστούμε. Για να δούμε πώς βγαίνει. Πολύ ωραία. Ξεκινάμε. Day 18 και τάση κλωστής. Θα δοκιμάσουμε λίγο τις τάσεις. Θα βάλουμε πρώτα το 6. Να δούμε τι συμβαίνει. Πώς δένουν οι επάνω κλωστοί με την κάτω. Στο 6 βλέπουμε ένα σφιχτό δέσιμο. Η επάνω κλωστή βγαίνει και στο κάτω μέρος. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο. Πάμε να δούμε τι θα γίνει στο 1. Στο 1 λοιπόν, που είναι και το πιο χαλαρό, βλέπουμε ότι δεν σφίγγει η μία κλωστή με την άλλη. Είναι εντελώς χαλαρές. Στην κάτω πλευρά φαίνεται πιο έντονα. Ας δοκιμάσουμε για το 4. Είναι η ενδεδειγμένη και κάθε φορά βαδίζουμε πάνω σε αυτήν. Ξεκινάμε δηλαδή από αυτήν και ανάλογα προσαρμόζουμε. Και ναι, είναι η τέλεια τάση. Day 19 και κλωστές μηχανής. Και ποιος δεν θυμάται αυτό το κουτί. Πάμε να δούμε όμως τι γίνεται στην πραγματικότητα. Βαμβακερές κλωστές για βαμβακερά και λινά. Καθόλου ελαστικότητα, αν και βγάζουν χνούδι, παραμένουν αντικατάστατες. Πολυεστερικές κλωστές για ζέρσεϊ, σεντόνια κλπ. Έχουν μεγάλη αντοχή, δεν μαζεύουν στο πλύσιμο, είναι ελαστικές, δεν βγάζουν χνούδι. Νάιλον κλωστή για δέρμα, τζιν, καραβόπανα, τέντες. Υψηλή ανθεκτικότητα, αντέχει στην τριβή, έχει ελαστικότητα. Και τέλος κλωστές κεντήματος, υψηλή γυαλάδα, λία υφή, χρησιμοποιούνται για κέντημα, απλικέ και διακοσμητικές ραφές. Αυτές ήταν οι κλωστές. Day 20 και Top 10 κοντά στη μηχανή, για να μην σηκώνομαι ή ξανακάθομαι. Κλωστές και στάντ για τα μασουράκια και τα γεμάτα και τα άδεια. Κοφτάκι για τις κλωστές. Ποδαράκια για τη μηχανή. Τουλάχιστον τα πιο βασικά όπως το φερμουάρ. Λαβίδα για να γυρνάω το ύφασμα ή για να βοηθάω στην κίνηση. Ξυλωτήρι για να ανοίγω τις ραφές μου. Κατσαβιδάκι μηχανής. Βελόνες μηχανής. Καρτίτσες και μανταλάκια ραπτικής. Μαγνήτης για να μαζεύω γρήγορα τις καρτίτσες. Βοηθητικό για τα χοντράδια, μπαίνει κάτω από το ποδαράκι. 20 μέρες, μάξ 1 λεπτό την ημέρα και ξέρεις περισσότερα από το 90% των αρχαρίων.